Κανείς δεν περίμενε ότι μια εγκαταλειμμένη νύφη θα κατέληγε σε ένα απομονωμένο ράντσο. Ούτε ότι μέσα σε μία νύχτα θα κρατούσε 3 ζωές στα χέρια της. Και σίγουρα κανείς δεν φανταζόταν ότι ο άντρας που ονομαζόταν Απάτσι θα γινόταν το σημείο που θα άλλαζε για πάντα το πεπρωμένο της. Αυτή δεν είναι απλώς μια ιστορία αγάπης. Είναι η ιστορία μιας γυναίκας που έπρεπε πρώτα να χάσει τα πάντα για να βρει τελικά τον εαυτό της. Η μέρα που έφτασε στη μικρή πόλη δεν είχε τίποτα από χαρά. Η νεαρή γυναίκα κατέβηκε από το τρένο κρατώντας μια βαλίτσα στο ένα χέρι και ένα μικρό γράμμα στο άλλο. Μέσα στην βαλίτσα είχε τον νηφικό της. Μέσα στο γράμμα είχε το τέλος των ονείρων της. Το χαρτί ήταν λευκό και καθαρό. Οι λέξεις ήταν λίγες και σκληρές. «Δεν μπορώ να συνεχίσω. Θα καταλάβεις κάποτε». Μόνο 2 γραμμές. 2 γραμμές που διέλυσαν μήνες ελπίδας. Στάθηκε για λίγο πάνω στην ξύλινη αποβάθρα. Οι άνθρωποι γύρω της αγκαλιάζονταν. Παιδιά έτρεχαν προς τους γονείς τους. Άντρες φώναζαν ονόματα. Γέλια γέμιζαν τον αέρα. Εκείνη όμως έμεινε ακίνητη. Κανείς δεν περίμενε γάμα γιώτα αυτήν. Ήταν 26 ετών. Είχε αφήσει πίσω της ένα μεγάλο νοσοκομείο στην Ανατολή. Είχε σπουδάζει 3 χρόνια. Είχε μάθει να σώζει ζωές. Και τώρα στεκόταν μόνη, σε μια άγνωστη γη, με έναν νηφικό που δεν θα φορούσε ποτέ. Το στομάχι της πονούσε. Δεν είχε φάει σωστά εδώ και 2 ημέρες. Το ταξίδι ήταν κουραστικό. Η καρδιά της ήταν βαριά. Μα δεν ήταν γυναίκα που λύγιζε εύκολα. Σήκωσε το κεφάλι. Μάζεψε την φούστα της και κατέβηκε από την αποβάθρα. Αν δεν υπήρχε γάμος, έπρεπε να βρει δουλειά. Αν δεν υπήρχε σπίτι, έπρεπε να χτίσει νέο. Η πόλη ήταν σκληρή. Ο ήλιος έκαιγε. Η σκόνη κολούσε στο πρόσωπό της. Τα βλέμματα των αντρών ήταν βαριά. Ο πρώτος άντρας που την πλησίασε ήταν μεγάλος και μειώδης. Στεκόταν μπροστά σε ένα παντοχείο. Το βλέμμα του δεν είχε σεβασμό. «Ψάχνεις δουλειά?» της είπε. $2 τη νύχτα. Σερβίρισμα ποτών. Στον πάνω όροφο. Η φωνή του δεν ήταν καθαρή. Μύριζε αλκοόλ. Κατάλαβε αμέσως τι εννοούσε. Δεν ήθελε απλώς να σερβίρει ποτά. Η καρδιά της χτύπησε δυνατά. Όχι από φόβο. Από θυμό. «Όχι», είπε ήρεμα. Πέρασε δίπλα του χωρίς να τον κοιτάξει ξανά. Πίσω από το ξενοδοχείο βρήκε μια γυναίκα που έπλαινε ρούχα σε μεγάλο καζάνι με βραστό νερό. Τα χέρια της ήταν κόκκινα και σκασμένα. 50 cents την ημέρα, είπε η γυναίκα. Η νεαρή νοσοκόμα κοίταξε τα χέρια της. Αυτά τα χέρια είχαν μάθει να ράβουν πληγές. Να κρατούν εργαλεία. Να σώζουν ανθρώπους. Δεν μπορούσε να τα καταστρέψει. Έφυγε και από εκεί. Η τρίτη πόρτα ήταν το μεγάλο σπίτι της πόλης. Μια πλούσια γυναίκα την κοίταξε από την κορυφή μέχρι τα παπούτσια. Το βλέμμα της ήταν ψυχρό. «Ίσως χρειάζομαι βοήθεια στο σπίτι», είπε αργά. «Ο σύζυγος μου εκτιμά την καλή εμφάνιση». Τα λόγια της είχαν κρυφό νόημα. Η νεαρή γυναίκα στάθηκε ίσια. «Δεν πουλάω την αξιοπρέπειά μου», απάντησε. Γύρισε και έφυγε. 3 προτάσεις. 3 αρνήσεις. Κάθισε σε ένα παγκάκι έξω από το μικρό κατάστημα της πόλης. Άνοιξε το μικρό της πορτοφόλι. Μέτρησε τα τελευταία της κέρματα. Ήταν αρκετά για 2 νύχτες το πολύ. Μετά τίποτα. Ένιωσε το βάρος της πραγματικότητας. Ήταν μακριά από το σπίτι της. Μόνη. Χωρίς στήριξη. Τότε ένιωσε ότι κάποιος την παρακολουθούσε. Σήκωσε το βλέμμα της. Στην άλλη πλευρά του δρόμου στεκόταν ένας άντρας. Δεν πλησίαζε. Δεν χαμογελούσε. Δεν την κοίταζε με πείνα. Στεκόταν ήρεμος. Σαν να ανήκε στην γη. Το πουκάμισο του ήταν παλιό. Το καπέλο του είχε σημάδια από τον ήλιο. Το βλέμμα του όμως ήταν καθαρό. Σταθερό. Δεν έμοιαζε με τους άλλους. Τον είδε να αφήνει τον ξύλινο στήλο στον οποίο ακουμπούσε και να περνά τον δρόμο αργά. Εκείνη έβαλε το χέρι της μέσα στην σάντα της. Άγγιξε το κρύο μέταλλο ενός ψαλιδίου χειρουργείου. Ήταν έτοιμη να αμυνθεί αν χρειαζόταν. Ο άντρας σταμάτησε σε απόσταση. Έβγαλε το καπέλο του. «Δεν θέλω να σας τρομάξω», είπε με χαμηλή φωνή. Εκείνη δεν απάντησε αμέσως. «Σας είδα να φεύγετε από 3 μέρη», συνέχισε. «Λίγοι άνθρωποι αρνούνται όταν πεινούν». Η φωνή του δεν είχε ηρωνία. Είχε σεβασμό. «Είμαι νοσοκόμα», είπε τελικά. «Δεν έμαθα να σερβίρω ποτά ούτε να πουλάω τον εαυτό μου». Ο άντρας την κοίταξε για λίγα δευτερόλεπτα. Σαν να ζύγιζε την αλήθεια της. «Το όνομα μου είναι Απάτσι», είπε ήρεμα.
Έχω ράντσο βόρεια από εδώ. 3 άντρες είναι βαριά τραυματισμένοι. Χρειάζονται βοήθεια. Η καρδιά της χτύπησε ξανά. Αυτή τη φορά όχι από πόνο. Από σκοπό. Κοίταξε τα τελευταία της κέρματα. Κοίταξε την άγνωστη γη μπροστά της. Ίσως ο γάμος να είχε τελειώσει. Ίσως όμως η ζωή της μόλις ξεκινούσε. Η απόφαση δεν πήρε πολύ χρόνο. Η νεαρή νοσοκόμα σηκώθηκε από το παγκάκι και κοίταξε τον απάτσι στα μάτια. Δεν υπήρχε φόβος στο βλέμμα της. Υπήρχε σκέψη. Υπήρχε αξιολόγηση. «Πόσο μακριά είναι το ράντσο?» ρώτησε. 2 ώρες από εδώ, απάντησε ήρεμα. Δεν υπάρχουν γείτονες κοντά. Η απάντηση δεν την τρόμαξε. Η απομόνωση δεν ήταν εχθρός για εκείνη. Ο εχθρός ήταν η αδράνεια. «Θα πληρωθώ». Ο απάτσι έγνεψε αργά. «Θα πληρωθείτε δίκαια. Και θα έχετε στέγη και φαγητό». Δεν προσπάθησε να την πείσει με μεγάλα λόγια. Δεν της έταξε όνειρα. Μίλησε απλά. Καθαρά. Εκείνη πήρε μια βαθιά ανάσα. Η πόλη γύρω της ήταν σκληρή. Οι επιλογές της είχαν ήδη δείξει το πρόσωπό τους. Μπροστά της στεκόταν ένας άντρας που δεν την κοίταζε σαν αντικείμενο. «Θα έρθω», είπε. Ο απάτσι δεν χαμογέλασε πλατιά. Μόνο έγνεψε με σεβασμό. Πήρε τη βαλίτσα της χωρίς να ζητήσει άδεια, αλλά με τρόπο ευγενικό. Σαν να θεωρούσε αυτονόητο ότι θα την βοηθήσει. Το κάρο τους περίμενε λίγο έξω από την πόλη. Τα άλογα κούνησαν τα κεφάλια τους ανυπόμονα. Ο ήλιος είχε αρχίσει να χαμηλώνει. Η νεαρή γυναίκα ανέβηκε στο ξύλινο κάθισμα. Το τρένο που την είχε φέρει είχε ήδη χαθεί στον ορίζοντα. Δεν υπήρχε επιστροφή. Το κάρο ξεκίνησε. Οι ρόδες τυπούσαν πάνω στο σκληρό έδαφος. Η πόλη έμενε πίσω τους. Μαζί της έμενε και το γράμμα. Για λίγη ώρα δεν μίλησαν. Ο αέρας ήταν ξηρός. Η γη απλωνόταν ατελείωτη μπροστά τους. Η νοσοκόμα κοίταξε τον απάτσι από την άκρη του ματιού της. Κρατούσε τα ηνία με σταθερά χέρια. Το πρόσωπό του είχε σημάδια από ήλιο και δουλειά. Δεν έμοιαζε άντρας που φοβάται ευθύνη. «Πώς τραυματίστηκαν οι άντρες?» ρώτησε τελικά. «Κατολίσθηση βράχων», απάντησε. «Δούλευαν στο βόρειο μέρος της γης. Ο ένας έχει βαριά μόλυνση. Ο άλλος σπασμένα πλευρά. Ο τρίτος εξάρθρωσε τον ώμο του πριν 6 ημέρες». 6 ημέρες. Η καρδιά της σφίχτηκε. «Γιατί δεν τους πήγατε στην πόλη?» Ο απάτσι κοίταξε μπροστά. «Ο δρόμος είναι δύσκολος. Και η πόλη δεν βοηθά πάντα τους ανθρώπους μου». Τα λόγια του είχαν βάρος. Δεν εξήγησε περισσότερα. Δεν χρειάστηκε. Η σιωπή που ακολούθησε δεν ήταν άβολη. Ήταν γεμάτη σκέψη. Η γη άλλαζε όσο προχωρούσαν. Η πόλη εξαφανίστηκε εντελώς. Μόνο πεδιάδες, χαμηλή λόφη και μακρινά βουνά. Ο ουρανός έγινε βαθύς πορφυρός καθώς ο ήλιος έδιε. Για πρώτη φορά μετά από ημέρες, η νοσοκόμα ένιωσε την αναπνοή της να γίνεται πιο ήρεμη. Η απόφαση που είχε πάρει της έδινε κατεύθυνση. Δεν ήταν πια η εγκαταλειμμένη νύφη. Ήταν επαγγελματίας. Ήταν θεραπεύτρια. Το κάρο σταμάτησε όταν ο ήλιος είχε χαθεί. Μπροστά του στεκόταν ένα μικρό σπίτι από ξύλο. Δίπλα του ένας αχυρώνας. Πιο πίσω, ένα χαμηλό κτίσμα από κορμούς. «Εκεί», είπε ο απάτσι δείχνοντας το χαμηλό κτίσμα. Κατέβηκε πρώτος και γύρισε προς το μέρος της. Τα χέρια του ήταν μεγάλα και σκληρά, αλλά όταν την βοήθησε να κατέβει, η κίνησή του ήταν προσεκτική. Μόλις πλησίασε την πόρτα του μικρού κτηρίου, μια βαριά μυρωδιά την χτύπησε. Υδρότας. Πυρετός. Μόλυνση. Η καρδιά της άρχισε να χτυπά γρήγορα, όχι από φόβο, αλλά από επαγγελματική ένταση. Ο απάτσι άνοιξε την πόρτα. Το δωμάτιο ήταν σκοτεινό. 3 άντρες κοίτονταν σε στενά κρεβάτια. Ο ένας βογγούσε χαμηλά. Ο δεύτερος ανέπνεε με δυσκολία. Ο τρίτος κρατούσε το χέρι του ακίνητο κοντά στο σώμα του. Η νοσοκόμα στάθηκε για 1 δευτερόλεπτο στην είσοδο. Το μέγεθος της ευθύνης ήταν μεγάλο. Μετά όμως κάτι μέσα της άλλαξε. Η κούραση εξαφανίστηκε. Ο πόνος του γράμματος χάθηκε. Υπήρχαν ασθενείς. Αυτό ήταν όλο. Γύρισε προς τον απάτσι. Η φωνή της ήταν σταθερή. «Χρειάζομαι βραστό νερό. Καθαρά πανιά. Όσες λάμπες έχετε. Και δυνατό ποτό για απολύμανση». Ο απάτσι δεν αμφισβήτησε τίποτα. Δεν σχολίασε τον τόνο της. Μόνο έγνεψε και έφυγε αμέσως. Η νεαρή γυναίκα άφησε τη βαλίτσα της στην άκρη. Άνοιξε την ιατρική της τσάντα. Τα εργαλεία της άστραψαν στο αχνό φως. Έκανε ένα βήμα μέσα στο δωμάτιο.
Από εκείνη τη στιγμή δεν ήταν πια γυναίκα που την πρόδωσαν. Ήταν η γιατρός που θα πολεμούσε τον θάνατο. Η απόφαση δεν πήρε πολύ χρόνο. Η νεαρή νοσοκόμα σηκώθηκε από το παγκάκι και κοίταξε τον απάτσι στα μάτια. Δεν υπήρχε φόβος στο βλέμμα της. Υπήρχε σκέψη. Υπήρχε αξιολόγηση. «Πόσο μακριά είναι το ράντσο?» ρώτησε. 2 ώρες από εδώ, απάντησε ήρεμα. «Δεν υπάρχουν γείτονες κοντά». Η απάντηση δεν την τρόμαξε. Η απομόνωση δεν ήταν εχθρός για εκείνη. Ο εχθρός ήταν η αδράνεια. «Θα πληρωθώ». Ο απάτσι έγνεψε αργά. «Θα πληρωθείτε δίκαια. Και θα έχετε στέγη και φαγητό». Δεν προσπάθησε να την πείσει με μεγάλα λόγια. Δεν της έταξε όνειρα. Μίλησε απλά. Καθαρά. Εκείνη πήρε μια βαθιά ανάσα. Η πόλη γύρω της ήταν σκληρή. Οι επιλογές της είχαν ήδη δείξει το πρόσωπό τους. Μπροστά της στεκόταν ένας άντρας που δεν την κοίταζε σαν αντικείμενο. «Θα έρθω», είπε. Ο απάτσι δεν χαμογέλασε πλατιά. Μόνο έγνεψε με σεβασμό. Πήρε τη βαλίτσα της χωρίς να ζητήσει άδεια, αλλά με τρόπο ευγενικό. Σαν να θεωρούσε αυτονόητο ότι θα την βοηθήσει. Το κάρο τους περίμενε λίγο έξω από την πόλη. Τα άλογα κούνησαν τα κεφάλια τους ανυπόμονα. Ο ήλιος είχε αρχίσει να χαμηλώνει. Η νεαρή γυναίκα ανέβηκε στο ξύλινο κάθισμα. Το τρένο που την είχε φέρει είχε ήδη χαθεί στον ορίζοντα. Δεν υπήρχε επιστροφή. Το κάρο ξεκίνησε. Οι ρόδες τυπούσαν πάνω στο σκληρό έδαφος. Η πόλη έμενε πίσω τους. Μαζί της έμενε και το γράμμα. Για λίγη ώρα δεν μίλησαν. Ο αέρας ήταν ξηρός. Η γη απλωνόταν ατελείωτη μπροστά τους. Η νοσοκόμα κοίταξε τον απάτσι από την άκρη του ματιού της. Κρατούσε τα ηνία με σταθερά χέρια. Το πρόσωπό του είχε σημάδια από ήλιο και δουλειά. Δεν έμοιαζε άντρας που φοβάται ευθύνη. «Πώς τραυματίστηκαν οι άντρες?» ρώτησε τελικά. «Κατολίσθηση βράχων», απάντησε. «Δούλευαν στο βόρειο μέρος της γης. Ο ένας έχει βαριά μόλυνση. Ο άλλος σπασμένα πλευρά. Ο τρίτος εξάρθρωσε τον ώμο του πριν 6 ημέρες. 6 ημέρες. Η καρδιά της σφίχτηκε. «Γιατί δεν τους πήγατε στην πόλη?» Ο απάτσι κοίταξε μπροστά. «Ο δρόμος είναι δύσκολος. Και η πόλη δεν βοηθά πάντα τους ανθρώπους μου». Τα λόγια του είχαν βάρος. Δεν εξήγησε περισσότερα. Δεν χρειάστηκε. Η σιωπή που ακολούθησε δεν ήταν άβολη. Ήταν γεμάτη σκέψη. Η γη άλλαζε όσο προχωρούσαν. Η πόλη εξαφανίστηκε εντελώς. Μόνο πεδιάδες, χαμηλοί λόφοι και μακρινά βουνά. Ο ουρανός έγινε βαθύς πορφυρός καθώς ο ήλιος έδιε. Για πρώτη φορά μετά από ημέρες, η νοσοκόμα ένιωσε την αναπνοή της να γίνεται πιο ήρεμη. Η απόφαση που είχε πάρει της έδινε κατεύθυνση. Δεν ήταν πια η εγκαταλειμμένη νύφη. Ήταν επαγγελματίας. Ήταν θεραπεύτρια. Το κάρο σταμάτησε όταν ο ήλιος είχε χαθεί. Μπροστά του στεκόταν ένα μικρό σπίτι από ξύλο. Δίπλα του ένας αχυρώνας. Πιο πίσω, ένα χαμηλό κτίσμα από κορμούς. «Εκεί», είπε ο απάτσι δείχνοντας το χαμηλό κτίσμα. Κατέβηκε πρώτος και γύρισε προς το μέρος της. Τα χέρια του ήταν μεγάλα και σκληρά, αλλά όταν τη βοήθησε να κατέβει, η κίνηση του ήταν προσεκτική. Μόλις πλησίασε την πόρτα του μικρού κτηρίου, μια βαριά μυρωδιά την χτύπησε. Υδρότας. Πυρετός. Μόλυνση. Η καρδιά της άρχισε να χτυπά γρήγορα, όχι από φόβο, αλλά από επαγγελματική ένταση. Ο απάτσι άνοιξε την πόρτα. Το δωμάτιο ήταν σκοτεινό. 3 άντρες κοίτονταν σε στενά κρεβάτια. Ο ένας βογγούσε χαμηλά. Ο δεύτερος ανέπνεε με δυσκολία. Ο τρίτος κρατούσε το χέρι του ακίνητο κοντά στο σώμα του. Η νοσοκόμα στάθηκε για 1 δευτερόλεπτο στην είσοδο. Το μέγεθος της ευθύνης ήταν μεγάλο. Μετά όμως κάτι μέσα της άλλαξε. Η κούραση εξαφανίστηκε. Ο πόνος του γράμματος χάθηκε. Υπήρχαν ασθενείς. Αυτό ήταν όλο. Γύρισε προς τον απάτσι. Η φωνή της ήταν σταθερή. «Χρειάζομαι βραστό νερό. Καθαρά πανιά. Όσες λάμπες έχετε. Και δυνατό ποτό για απολύμανση». Ο απάτσι δεν αμφισβήτησε τίποτα. Δεν σχολίασε τον τόνο της. Μόνο έγνεψε και έφυγε αμέσως. Η νεαρή γυναίκα άφησε την βαλίτσα της στην άκρη. Άνοιξε την ιατρική της σάντα. Τα εργαλεία της άστραψαν στο αχνό φως. Έκανε ένα βήμα μέσα στο δωμάτιο. Από εκείνη τη στιγμή δεν ήταν πια γυναίκα που την πρόδωσαν. Ήταν η γιατρός που θα πολεμούσε τον θάνατο. Το πρώτο φως της ημέρας μπήκε από τα μικρά παράθυρα και έπεσε πάνω στα κουρασμένα της μάτια. Δεν είχε κοιμηθεί καθόλου.
Σηκώθηκε αμέσως και πλησίασε τον νεαρό με το τραύμα στο πόδι. Άγγιξε το μέτωπο του. Ο πυρετός είχε πέσει λίγο. Όχι αρκετά, αλλά ήταν καλό σημάδι. Άλλαξε προσεκτικά τα επιθέματα. Η πληγή φαινόταν καθαρότερη. Η μόλυνση δεν είχε προχωρήσει μέσα στη νύχτα. Ένιωσε μια μικρή ανακούφιση. Ο άντρας με τα σπασμένα πλευρά κοιμόταν ήρεμα. Η αναπνοή του ήταν βαθύτερη. Ο ώμος του τρίτου είχε παραμείνει στην θέση του. Η δουλειά της δεν είχε τελειώσει. Μόλις άρχιζε. Η πόρτα άνοιξε σιγά. Ο Απάτσι μπήκε μέσα κρατώντας μια λεκάνη με καθαρό νερό. «Πώς είναι?» ρώτησε χαμηλά. «Καλύτερα από χθες», απάντησε εκείνη. «Αλλά δεν έχουμε κερδίσει ακόμη». Ο Απάτσι στάθηκε για λίγο κοιτάζοντας τους άντρες. Στα μάτια του υπήρχε ανησυχία. Δεν ήταν απλώς εργάτες. Ήταν δικοί του άνθρωποι. Η νοσοκόμα το κατάλαβε. «Θα χρειαστώ φρέσκα βότανα αν έχετε. Και καθαρό μέρος για να αποθηκεύσω τα εργαλεία μου». Ο Απάτσι έγνεψε. «Υπάρχει μικρό δωμάτιο πίσω από την κουζίνα. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε». Για πρώτη φορά ένιωσε ότι δεν ήταν απλώς επισκέπτρια. Είχε θέση εδώ. Βγήκε έξω για λίγο. Ο αέρας της γης ήταν διαφορετικός από της πόλης. Καθαρός. Σκληρός. Αληθινός. Το ράντσο δεν ήταν μεγάλο, αλλά έδειχνε οργανωμένο. Υπήρχε πηγάδι, αχυρώνας, αποθήκη εργαλείων. Όλα λειτουργούσαν με απλότητα. Η νοσοκόμα ένιωσε κάτι που δεν περίμενε. Γαλήνη. Δεν υπήρχαν βλέμματα γεμάτα κρίση. Δεν υπήρχαν ψήθυροι. Μόνο δουλειά. Καθώς περπατούσε, άκουσε παιδικές φωνές. Γύρισε απότομα. 2 μικρά αγόρια στάθηκαν πίσω από τον φράχτη και την κοίταζαν διστακτικά. «Είστε η γιατρός?» ρώτησε το ένα. Εκείνη χαμογέλασε απαλά. «Ναι, και εσείς?» «Βοηθάμε στο ράντσο», είπε το μεγαλύτερο με περηφάνεια. Η παρουσία παιδιών την ξάφνιασε. Δεν είχε σκεφτεί ότι υπήρχαν οικογένειες εδώ. Ο Απάτσι πλησίασε. Τα παιδιά σώπασαν αμέσως και στάθηκαν πιο ίσια. «Πηγαίνετε να φέρετε ξύλα», είπε ήρεμα. Δεν υπήρχε θυμός στην φωνή του. Μόνο ευθύνη. Τα παιδιά έφυγαν τρέχοντας. Η νοσοκόμα κοίταξε τον Απάτσι. «Είναι δικά σας». «Ανιψιοί», απάντησε. «Οι γονείς τους χάθηκαν πριν χρόνια». Η φωνή του δεν έσπασε, αλλά υπήρχε βάρος μέσα της. Εκείνη δεν ρώτησε περισσότερα. Κατάλαβε ότι ο άντρας που στεκόταν μπροστά της δεν κουβαλούσε μόνο το ράντσο. Κουβαλούσε ζωές. Επέστρεψε στο δωμάτιο των ασθενών. Ο νεαρός άνοιξε τα μάτια του. «Ευχαριστώ», ψιθύρισε. Η λέξη ήταν αδύναμη, αλλά ειλικρινής. Η νοσοκόμα έπιασε το χέρι του. «Μην μιλάτε πολύ. Χρειάζεστε δύναμη». Καθώς δούλευε, ένιωθε τον Απάτσι να στέκεται λίγο πιο μακριά. Δεν επενέβαινε. Δεν ρωτούσε συνέχεια. Της έδινε χώρο. Το πρωινό προχώρησε με μικρές βελτιώσεις. Κάποια στιγμή, όμως, ο νεαρός άρχισε να τρέμει ξανά. Ο πυρετός ανέβηκε απότομα. Το πρόσωπό του κοκκίνησε. Η νοσοκόμα ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. Η μόλυνση δεν είχε φύγει. Πολεμούσε ακόμη. «Θα χρειαστώ περισσότερη φωτιά», είπε γρήγορα. «Και κάποιον να κρατήσει τον άντρα σταθερό». Ο Απάτσι μπήκε αμέσως στο δωμάτιο. Η μάχη δεν είχε τελειώσει. Ίσως τώρα μόλις άρχιζε. Ο πυρετός ανέβαινε γρήγορα. Ο νεαρός άντρας άρχισε να παραμίλα. Τα χέρια του κινούνταν άτακτα πάνω στα σεντόνια. Το πρόσωπό του είχε γίνει κατακόκκινο. Η νοσοκόμα έβαλε το χέρι της στο μέτωπό του και κατάλαβε αμέσως. Η μόλυνση είχε περάσει στο αίμα. Αν δεν σταματούσε τώρα, θα τον έχαναν. «Κρατήστε τον σταθερό», είπε στον Απάτσι με φωνή καθαρή και σταθερή. Ο Απάτσι στάθηκε δίπλα στο κρεβάτι και έπιασε τον νεαρό από τους ώμους. Η δύναμη του ήταν μεγάλη, αλλά η κίνηση του ήταν προσεκτική. Η νοσοκόμα άνοιξε την σάντα της. Έβγαλε καθαρή βελόνα, νήμα και απολυμαντικό. Τα χέρια της κινούνταν γρήγορα, αλλά χωρίς πανικό. «Θα καθαρίσω ξανά την πληγή. Πρέπει να φύγει όλο το μολυσμένο υγρό». Ο νεαρός άρχισε να φωνάζει όταν η πληγή άνοιξε. Ο πόνος ήταν έντονος. Το δωμάτιο γέμισε με βαριά μυρωδιά. Η νοσοκόμα δεν σταμάτησε. Καθάριζε, πίεζε, απολύμενε. Στο μέτωπο της κύλησε υδρότας, αλλά δεν τον σκούπισε. Ο Απάτσι κράτησε σταθερά τον άντρα, ακόμα και όταν εκείνος πάλευε. «Κοίταξε με», είπε ο Απάτσι στον νεαρό. «Μην παλεύεις. Σε βοηθάει». Η φωνή του ήταν χαμηλή, αλλά δυνατή. Μετά από αρκετά λεπτά,
Η πληγή άρχισε να φαίνεται καθαρότερη. Το μολυσμένο υγρό είχε σχεδόν φύγει. Η νοσοκόμα τύλιξε το πόδι με καθαρό ύφασμα και το σήκωσε ελαφρά. «Τώρα περιμένουμε», είπε σιγανά. Η αναμονή ήταν η πιο δύσκολη στιγμή. Ο πυρετός δεν έπεσε αμέσως. Ο νεαρός συνέχισε να τρέμει. Η νοσοκόμα έφερε δροσερά πανιά και τα τοποθέτησε στο μέτωπό του. Έδωσε μικρές γουλιές νερό. Μίλησε ήρεμα, ακόμη και όταν εκείνος δεν καταλάβαινε τα λόγια της. Ο Απάτσι στεκόταν δίπλα της όλη την ώρα. «Δεν έχετε κοιμηθεί», της είπε κάποια στιγμή. «Δεν έχει σημασία», απάντησε χωρίς να σηκώσει το βλέμμα της. «Αν πέσει ο πυρετός, θα κοιμηθώ μετά». Ο Απάτσι την κοίταξε για λίγο. Είδε την επιμονή της. Δεν ήταν γυναίκα που έφευγε στην δυσκολία. Οι ώρες πέρασαν αργά. Ο ήλιος ανέβηκε ψηλά και μετά άρχισε να χαμηλώνει ξανά. Και τότε, ξαφνικά, ο νεαρός σταμάτησε να τρέμει. Η αναπνοή του έγινε πιο ήρεμη. Το μέτωπο του άρχισε να κρυώνει. Η νοσοκόμα άγγιξε το δέρμα του και ένιωσε την αλλαγή. Ο πυρετός έπεφτε. Έκλεισε τα μάτια της για ένα δευτερόλεπτο και πήρε βαθιά ανάσα. Ο Απάτσι την κοίταξε. «Θα ζήσει». Εκείνη άνοιξε τα μάτια της και έγνεψε αργά. «Ναι, αν συνεχίσουμε έτσι». Η ένταση στο πρόσωπο του Απάτσι μαλάκωσε. Δεν χαμογέλασε, αλλά το βλέμμα του άλλαξε. Η μάχη είχε κερδιθεί. Όχι ο πόλεμος. Αλλά η πιο δύσκολη στιγμή είχε περάσει. Η νοσοκόμα σηκώθηκε αργά. Τα πόδια της έτρεμαν από την κούραση. Ο Απάτσι έφερε μια καρέκλα πίσω της. «Καθίστε». Για πρώτη φορά δεν διαφώνησε. Κάθισε και έκλεισε τα μάτια της για λίγα λεπτά. Ένιωθε το σώμα της βαρύ. Αλλά η καρδιά της ήταν ελαφριά. Στο ράντσο είχε δώσει την πρώτη της μεγάλη μάχη. Και είχε σταθεί όρθια. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σας, μείνετε μαζί μας. Εδώ δεν λέμε απλώς ιστορίες, μοιραζόμαστε ζωές. Κάντε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε την επόμενη ιστορία δύναμης, πίστης και αληθινής αγάπης. Η υποστήριξή σας κρατά αυτές τις ιστορίες ζωντανές. Σας ευχαριστούμε που είστε μέρος αυτής της κοινότητας. Το βράδυ έπεσε αργά πάνω στο ράντσο. Οι ασθενείς κοιμόντουσαν ήσυχα για πρώτη φορά από την ημέρα του ατυχήματος. Η φωτιά στο τζάκι έκαιγε χαμηλά. Η νοσοκόμα καθόταν μόνη έξω από το μικρό κτίριο. Τα χέρια της ήταν κουρασμένα. Το σώμα της πονούσε. Όμως το μυαλό της δεν ηρεμούσε. Ο Απάτσι βγήκε από το σπίτι κρατώντας 2 κούπες ζεστό ρόφημα. Κάθισε δίπλα της χωρίς να μιλήσει. Για λίγο άκουγαν μόνο τον άνεμο που περνούσε πάνω από την γη. «Σας χρωστάω πολλά», είπε τελικά ο Απάτσι. Η νοσοκόμα κούνησε το κεφάλι της. «Δεν μου χρωστάτε τίποτα. Αυτή είναι η δουλειά μου». Ο Απάτσι την κοίταξε για λίγο. «Δεν είναι όλοι τόσο αποφασιστικοί». Η σιωπή επέστρεψε. Όμως αυτή τη φορά ήταν διαφορετική. Δεν ήταν βαριά. Ήταν ήρεμη. «Γιατί δεν πήγατε τους άντρες στην πόλη?» ρώτησε ξανά η νοσοκόμα, πιο ήρεμα τώρα. Ο Απάτσι πήρε χρόνο πριν απαντήσει. «Γιατί στην πόλη δεν μας βλέπουν όλους το ίδιο». Τα λόγια του ήταν απλά. Δεν είχε θυμό. Μόνο αποδοχή μιας πραγματικότητας. Η νοσοκόμα κοίταξε την φωτιά. Σκέφτηκε την δική της πόλη. Την εκκλησία. Το βλέμμα των ανθρώπων όταν έμαθαν ότι ο γάμος της δεν θα γινόταν. «Και εμένα δεν με είδαν όλοι το ίδιο», είπε χαμηλά. Ο Απάτσι γύρισε προς το μέρος της. Δεν ρώτησε τι συνέβη. Περίμενε. «Ο άντρας που θα παντρευόμουν έφυγε το πρωί του γάμου», είπε απλά. Χωρίς εξήγηση. Μόνο ένα γράμμα. Τα λόγια της δεν είχαν δάκρυα. Είχαν δύναμη. Ο Απάτσι δεν έδειξε έκπληξη. Μόνο έγνεψε αργά. «Η εγκατάλειψη αφήνει σημάδι», είπε. Η νοσοκόμα τον κοίταξε. «Το ξέρετε από εμπειρία». Ο Απάτσι πήρε βαθιά ανάσα. «Έχασα την οικογένειά μου όταν ήμουν νεαρός. Μερικοί από βία. Μερικοί από αρρώστια. Έμαθα νωρίς να στέκομαι μόνος». Τα λόγια του δεν είχαν λεπτομέρειες. Δεν χρειάζονταν. Για πρώτη φορά η νοσοκόμα δεν τον είδε μόνο ως ιδιοκτήτη ράντσου. Τον είδε ως άντρα που είχε αντέξει απώλεια. Η φωτιά έσβηνε σιγά σιγά. «Δεν είστε μόνος τώρα», είπε εκείνη χωρίς να το σκεφτεί. Ο Απάτσι την κοίταξε. Στο βλέμμα του πέρασε μια σκιά και μετά μια μικρή λάμψη. «Ούτε εσείς», απάντησε. Τα λόγια έμειναν ανάμεσά τους. Μακριά, ακούστηκε ένα άλογο να χτυπά το πόδι του στο έδαφος. Το ράντσο δεν κοιμόταν ποτέ τελείως. Η νοσοκόμα σηκώθηκε. «Θα ελέγξω ξανά τον πυρετό πριν κοιμηθώ». Ο Απάτσι σηκώθηκε μαζί της.
Θα φροντίσω εγώ τα άλογα. Δεν αντάλλαξαν άλλα λόγια. Δεν χρειάστηκε. Μέσα στο μικρό δωμάτιο, ο νεαρός με το τραύμα κοιμόταν ήσυχα. Η αναπνοή του ήταν σταθερή. Η νοσοκόμα άγγιξε το μέτωπό του και χαμογέλασε ελαφρά. Έπειτα στάθηκε για λίγο στο κέντρο του δωματίου. Σκέφτηκε πόσο γρήγορα είχε αλλάξει η ζωή της. Από την ντροπή της πόλης στην ευθύνη του ράντσου. Από την εγκατάλειψη στην ανάγκη. Έξω, ο Απάτσης στεκόταν δίπλα στον φράχτη και κοίταζε τον σκοτεινό ορίζοντα. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, δεν ένιωθε ότι κουβαλούσε το βάρος μόνος. Και χωρίς να το γνωρίζουν ακόμη, εκείνη η νύχτα δεν ήταν μόνο το τέλος μιας μάχης. Ήταν η αρχή μιας σύνδεσης που κανείς από τους δύο δεν περίμενε. Το επόμενο πρωί δεν έφερε ηρεμία. Έφερε ανησυχία. Πριν ακόμη ανατείλει ο ήλιος, ένας από τους εργάτες μπήκε βιαστικά στο δωμάτιο των ασθενών. Το πρόσωπό του ήταν σοβαρό. «Ξένοι πλησιάζουν το ράντσο», είπε χαμηλά. Η νοσοκόμα σήκωσε το βλέμμα της. Ο Απάτσι στάθηκε αμέσως όρθιος. «Πόσοι?» «4 άντρες. Από την πόλη». Η ατμόσφαιρα άλλαξε αμέσως. Δεν υπήρχε πανικός, αλλά υπήρχε ένταση. Ο Απάτσι βγήκε έξω χωρίς να μιλήσει άλλο. Η νοσοκόμα τον ακολούθησε μέχρι την αυλή. Στο βάθος, 4 άλογα πλησίαζαν αργά. Οι άντρες που τα καβαλούσαν φορούσαν καθαρά ρούχα πόλης. Δεν έμοιαζαν με εργάτες. Σταμάτησαν μπροστά στον φράχτη. Ο επικεφαλής κατέβηκε πρώτος. «Απάτσι», είπε με ψυχρό τόνο. «Μάθαμε για το ατύχημα». Η φωνή του δεν έδειχνε συμπόνια. «Οι άντρες μου είναι ζωντανοί», απάντησε ο Απάτσι ήρεμα. Ο άντρας χαμογέλασε ελαφρά. «Χαίρομαι. Γιατί έχουμε συμφωνία. Και οι συμφωνίες τηρούνται». Η νοσοκόμα κατάλαβε αμέσως. Δεν είχαν έρθει για να βοηθήσουν. Είχαν έρθει για να πιέσουν. «Οι άντρες δεν μπορούν να δουλέψουν ακόμη», είπε ο Απάτσι σταθερά. «Τότε ίσως πρέπει να βρούμε άλλους», απάντησε ο ξένος. «Ή να αναθεωρήσουμε την ιδιοκτησία της γης». Τα λόγια του ήταν απειλή. Η νοσοκόμα ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. Δεν ήξερε τις λεπτομέρειες, αλλά καταλάβαινε τον κίνδυνο. Ο Απάτσι στάθηκε ακίνητος. Δεν ύψωσε την φωνή του. «Η γη αυτή είναι δική μου», είπε απλά. Ο άντρας γέλασε ελαφρά. «Στα χαρτιά, ίσως. Αλλά τα χαρτιά αλλάζουν». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Η νοσοκόμα έκανε ένα βήμα μπροστά χωρίς να το σκεφτεί. «Οι τραυματίες χρειάζονται χρόνο», είπε με καθαρή φωνή. «Αν πιεστούν να δουλέψουν τώρα, μπορεί να πεθάνουν. Και τότε δεν θα έχετε ούτε εργάτες ούτε παραγωγή». Ο άντρας την κοίταξε για πρώτη φορά. «Και εσείς ποια είστε?» Η νοσοκόμα τους απάντησε. «Και λέω την αλήθεια». Το βλέμμα του άντρα πέρασε από αδιαφορία σε υπολογισμό. «1 εβδομάδα», είπε τελικά. «Σε 1 εβδομάδα θέλω αποτελέσματα». Γύρισε στο άλογο του και ανέβηκε χωρίς άλλη λέξη. Οι υπόλοιποι τον ακολούθησαν. Η σκόνη έμεινε πίσω τους. Η νοσοκόμα γύρισε προς τον Απάτσι. «Τι σημαίνει αυτό?» Ο Απάτσι πήρε βαθιά ανάσα. «Σημαίνει ότι αν δεν παραδώσουμε την παραγωγή, θα προσπαθήσουν να πάρουν την γη». «Μπορούν. Αν αποδείξουν ότι δεν μπορώ να την διαχειριστώ». Η νοσοκόμα κατάλαβε το βάρος. Δεν ήταν μόνο οι τραυματίες. Ήταν ολόκληρο το ράντσο. Τα παιδιά. Οι οικογένειες. «Τότε δεν θα αποτύχουμε», είπε χωρίς δισταγμό. Ο Απάτσι την κοίταξε. Στο βλέμμα του υπήρχε έκπληξη, αλλά και κάτι ακόμη. Εμπιστοσύνη. «Δεν χρειάζεται να μπλέξετε σε αυτό», είπε. «Είμαι ήδη εδώ», απάντησε εκείνη. «Και δεν φεύγω όταν τα πράγματα γίνονται δύσκολα». Τα λόγια της έμειναν ανάμεσά τους. Η εβδομάδα που ερχόταν δεν θα ήταν απλή. Δεν θα δοκίμαζε μόνο την υγεία των τραυματιών. Θα δοκίμαζε την αντοχή όλων. Η εβδομάδα άρχισε πριν ακόμη τελειώσει η προηγούμενη ημέρα. Δεν υπήρχε χρόνος για φόβο. Μόνο για πράξεις. Ο Απάτσι συγκέντρωσε τους εργάτες που μπορούσαν να σταθούν όρθιοι. Η φωνή του ήταν σταθερή. «Δεν θα πιεστεί κανείς πέρα από την δύναμή του», είπε. «Αλλά θα δουλέψουμε όλοι μαζί». Η νοσοκόμα στάθηκε λίγο πιο πίσω. Παρατηρούσε. Καταλάβαινε ότι η μάχη δεν ήταν μόνο ιατρική. Ήταν και οικονομική. Ήταν και ανθρώπινη. Οι 2 άντρες με τα ελαφρύτερα τραύματα μπορούσαν να περπατήσουν. Όχι να κουβαλήσουν βάρος, αλλά να δώσουν οδηγίες. Ο νεαρός με το σοβαρό τραύμα έμενε στο κρεβάτι, αλλά ο πυρετός είχε πέσει σταθερά. Η νοσοκόμα χώρισε τον χρόνο της. Το πρωί δίπλα στους ασθενείς.
Το μεσημέρι βοηθούσε με όμικρον με τόνο ό,τι μπορούσε. Καθάριζε εργαλεία. Οργάνωνε προμήθειες. Έδινε οδηγίες για σωστή κίνηση ώστε να μην επιβαρυνθούν τα τραύματα. Δεν είχε ξαναδουλέψει σε ράντσο. Όμως έμαθε γρήγορα. Ο Απάτσι παρατηρούσε χωρίς να σχολιάζει. Έβλεπε ότι δεν περίμενε προστασία. Ζητούσε ευθύνη. Τα παιδιά έφερναν νερό από το πηγάδι. Ο μεγαλύτερος προσπαθούσε να δείχνει δυνατός. Ο μικρότερος κοίταζε συχνά προς το δωμάτιο των τραυματιών. «Θα γίνουν καλά?» ρώτησε διστακτικά την νοσοκόμα. Εκείνη γονάτισε μπροστά του. «Ναι, αλλά χρειάζονται υπομονή». Το παιδί έγνεψε σοβαρά, σαν να είχε αναλάβει αποστολή. Οι ημέρες πέρασαν γρήγορα. Το σώμα της νοσοκόμας πονούσε κάθε βράδυ, αλλά δεν παραπονέθηκε. Τα χέρια της είχαν γίνει τραχιά. Δεν την πείραζε. Το πέμπτο πρωινό, ο νεαρός με το σοβαρό τραύμα κατάφερε να καθίσει μόνος του στο κρεβάτι. Ήταν αδύναμος, αλλά χαμογέλασε. «Δεν πέθανα», είπε με αδύναμη φωνή. Η νοσοκόμα χαμογέλασε πίσω του. «Όχι, αλλά μην βιαστείτε να σηκωθείτε». Ο Απάτσι στάθηκε στην πόρτα και κοίταξε τη σκηνή. Για πρώτη φορά φάνηκε ξεκάθαρη ανακούφιση στο πρόσωπό του. Το έκτο βράδυ, κάθισαν όλοι μαζί για λίγο έξω από το σπίτι. Η δουλειά της ημέρας είχε προχωρήσει. Δεν είχαν φτάσει στο επίπεδο πριν το ατύχημα, αλλά είχαν κάνει αρκετά για να αποδείξουν ότι το ράντσο λειτουργούσε. «Θα έρθουν αύριο», είπε ο Απάτσι. Η νοσοκόμα κοίταξε την φωτιά. «Είμαστε έτοιμοι». Ο Απάτσι πήρε βαθιά ανάσα. «Όσο μπορούμε». Το επόμενο πρωί, η σκόνη φάνηκε ξανά στον ορίζοντα. Οι ίδιοι 4 άντρες πλησίασαν. Αυτή τη φορά, όμως, η εικόνα ήταν διαφορετική. Οι εργάτες στέκονταν όρθιοι. Οι αποθήκες δεν ήταν άδειες. Το ράντσο έδειχνε ζωντανό. Ο επικεφαλής κατέβηκε από το άλογο και κοίταξε γύρω του προσεκτικά. «Βλέπω ότι κινείστε», είπε ψυχρά. «Πάντα κινούμαστε», απάντησε ο Απάτσι. Η νοσοκόμα στάθηκε δίπλα του. Δεν μίλησε. Η παρουσία της όμως έδειχνε σταθερότητα. Ο άντρας κοίταξε τα δεμένα τραύματα, τους άντρες που κινούνταν προσεκτικά, τα παιδιά που κουβαλούσαν νερό. Κατάλαβε ότι δεν μπορούσε εύκολα να ισχυριστεί ανικανότητα. «Θα ξαναμιλήσουμε σε 1 μήνα», είπε τελικά. Ανέβηκε στο άλογο του χωρίς άλλο σχόλιο. Η σκόνη έμεινε ξανά πίσω τους. Η νοσοκόμα γύρισε προς τον Απάτσι. «Κερδίσαμε χρόνο». Ο Απάτσι την κοίταξε με βλέμμα που δεν έκρυβε τίποτα. «Χάρη σε εσάς». Εκείνη κούνησε το κεφάλι της. «Χάρη σε όλους». Το ράντσο είχε αντέξει την πρώτη εξωτερική απειλή. Αλλά μέσα τους, κάτι ακόμη είχε αρχίσει να αλλάζει. Η ένταση έφυγε, αλλά δεν χάθηκε τελείως. Το ράντσο είχε κερδίσει 1 μήνα. Όμως ο χρόνος δεν ήταν απλώς δώρο. Ήταν ευθύνη. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σας, μείνετε μαζί μας. Εδώ δεν λέμε απλώς ιστορίες, μοιραζόμαστε ζωές. Κάντε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε την επόμενη ιστορία δύναμης, πίστης και αληθινής αγάπης. Η υποστήριξή σας κρατά αυτές τις ιστορίες ζωντανές. Σας ευχαριστούμε που είστε μέρος αυτής της κοινότητας. Η νοσοκόμα συνέχισε την φροντίδα των τραυματιών. Ο νεαρός περπατούσε πλέον λίγα βήματα κάθε ημέρα. Τα πλευρά του δεύτερου άντρα επουλώνονταν σωστά. Ο τρίτος μπορούσε να σηκώσει το χέρι του χωρίς να φωνάζει από πόνο. Η πρόοδος ήταν αργή, αλλά σταθερή. Ένα απόγευμα, καθώς ο ήλιος χαμήλωνε, η νοσοκόμα καθόταν στο μικρό δωμάτιο που της είχε δοθεί για αποθήκη. Τακτοποιούσε τα εργαλεία της. Η βαλίτσα της ήταν ακόμη κλειστή στην γωνία. Δεν την είχε ανοίξει πλήρως από την πρώτη ημέρα. Την κοίταξε για λίγο. Μέσα υπήρχαν τα λίγα προσωπικά της αντικείμενα. Το γράμμα. Το παρελθόν της. Άκουσε βήματα πίσω της. Ο Απάτσι στάθηκε στην πόρτα. «Θα φύγετε όταν γίνουν καλά?» ρώτησε απλά. Η ερώτηση δεν είχε απέτηση. Μόνο ειλικρίνεια. Η νοσοκόμα δεν απάντησε αμέσως. Κοίταξε τα χέρια της. Δεν ήταν πια τα ίδια με εκείνα της πόλης. Είχαν σημάδια από δουλειά. Από προσπάθεια. «Δεν το ξέρω», είπε τελικά. Ο Απάτσι μπήκε μέσα. «Στην πόλη έχετε ζωή». Εκείνη χαμογέλασε αδύναμα. «Είχα σχέδιο. Όχι ζωή». Η σιωπή γέμισε το μικρό δωμάτιο. «Εδώ είναι δύσκολα», συνέχισε ο Απάτσι. «Δεν υπάρχουν εύκολες ημέρες». «Το ξέρω», απάντησε εκείνη. «Αλλά εδώ χρειάζονται τα χέρια μου». Ο Απάτσι την κοίταξε προσεκτικά. «Δεν χρειάζομαι μόνο νοσοκόμα», είπε χαμηλά. «Χρειάζομαι άνθρωπο που να στέκεται».
Τα λόγια του δεν ήταν πρόταση. Δεν ήταν υπόσχεση. Ήταν αλήθεια. Η νοσοκόμα ένιωσε την καρδιά της να χτυπά πιο δυνατά. Δεν είχε έρθει για να μείνει. Είχε έρθει για να βοηθήσει. Όμως τώρα, για πρώτη φορά μετά την εγκατάλειψη, δεν ένιωθε περιττή. Έξω, τα παιδιά γελούσαν καθώς έτρεχαν γύρω από τον φράχτη. Οι εργάτες μιλούσαν χαμηλά για την επόμενη σοδιά. Το ράντσο δεν ήταν απλώς γη. Ήταν κοινότητα. Η νοσοκόμα σηκώθηκε και άνοιξε επιτέλους την βαλίτσα της. Έβγαλε το γράμμα και το κοίταξε για τελευταία φορά. Το χαρτί δεν είχε πια δύναμη πάνω της. Πλησίασε το τζάκι. Για ένα δευτερόλεπτο δίστασε. Μετά άφησε το γράμμα να πέσει στην φωτιά. Οι φλόγες το κατάπιαν αργά. Ο Απάτσι δεν μίλησε. Μόνο στάθηκε δίπλα της. Όταν το χαρτί έγινε στάχτη, εκείνη γύρισε προς το μέρος του. «Δεν θα φύγω», είπε καθαρά. «Αν με θέλετε εδώ, θα μείνω». Ο Απάτσι πήρε βαθιά ανάσα. Το βλέμμα του έγινε πιο φωτεινό από ποτέ. «Σας θέλω εδώ», απάντησε. Δεν άγγιξαν ο ένας τον άλλον. Δεν υπήρξαν μεγάλες δηλώσεις. Αλλά εκείνη η στιγμή ήταν πιο δυνατή από οποιαδήποτε υπόσχεση. Το παρελθόν είχε καεί. Και ένα νέο κεφάλαιο άρχιζε χωρίς φόβο. Οι ημέρες που ακολούθησαν είχαν διαφορετικό ρυθμό. Δεν υπήρχε πλέον αβεβαιότητα για το αν θα μείνει. Η παρουσία της στο ράντσο έγινε φυσική, σαν να υπήρχε πάντα εκεί. Οι τραυματίες περπατούσαν πλέον μόνοι τους. Ο νεαρός με το σοβαρό τραύμα κουτσένοντας λίγο, αλλά ζωντανός και χαμογελαστός. Τα παιδιά την ακολουθούσαν συχνά, ρωτώντας για φάρμακα και ιστορίες από την πόλη. Η νοσοκόμα είχε βρει ρυθμό. Το πρωί φρόντιζε όσους είχαν ανάγκη. Το μεσημέρι βοηθούσε στην αποθήκη. Το βράδυ καθόταν συχνά έξω και κοιτούσε τον ορίζοντα. Ένα τέτοιο βράδυ, ο Απάτσι στάθηκε δίπλα της. «Σκέφτομαι να χτίσω μικρό ιατρείο», είπε απλά. Η νοσοκόμα γύρισε προς το μέρος του. «Ιατρείο?» «Ναι, μικρό. Με καθαρό χώρο. Κρεβάτι. Ράφια. Όχι πρόχειρο δωμάτιο». Η ιδέα την άγγιξε βαθιά. «Θα είναι καλό για όλους», είπε σιγανά. Ο Απάτσι την κοίταξε. «Δεν το σκέφτηκα μόνο για τους εργάτες». Η καρδιά της χτύπησε πιο δυνατά. «Το σκέφτηκα γιατί αν μείνετε πρέπει να έχετε δικό σας χώρο». Η πρόταση δεν είχε πίεση. Δεν είχε βιασύνη. Ήταν πράξη σταθερότητας. Η νοσοκόμα χαμογέλασε αργά. «Δεν χρειάζομαι πολλά». «Αλλά αξίζεται πολλά», απάντησε ο Απάτσι. Η φράση έμεινε στον αέρα. Δεν ήταν ρομαντική. Ήταν βαθιά. Τις επόμενες ημέρες άρχισαν να συγκεντρώνουν ξύλα. Οι εργάτες που είχαν αναρρώσει βοήθησαν. Τα παιδιά κουβαλούσαν μικρά κομμάτια και γελούσαν. Η νοσοκόμα παρατηρούσε το χτίσιμο με προσοχή. Δεν είχε ξαναδεί κάτι να δημιουργείται εξαιτίας της παρουσίας της. Ένα απόγευμα, καθώς ο ήλιος έπεφτε, το μικρό κτίσμα είχε σχεδόν ολοκληρωθεί. Ήταν απλό, αλλά γερό, με παράθυρο που έβλεπε την γη. Ο Απάτσι στάθηκε δίπλα της. «Δεν είναι μεγάλο», είπε. «Είναι αρκετό», απάντησε εκείνη. Τον κοίταξε στα μάτια. Υπήρχε ερώτηση που δεν είχε υποθεί. Ο Απάτσι πήρε μια βαθιά ανάσα. «Δεν είμαι άνθρωπος των πολλών λέξεων», είπε αργά. «Αλλά ξέρω τι βλέπω. Βλέπω κάποιον που στέκεται όταν όλα γίνονται δύσκολα. Βλέπω κάποιον που δεν φεύγει». Η νοσοκόμα ένιωσε τα μάτια της να υγραίνονται, αλλά δεν άφησε δάκρυ να πέσει. «Δεν μπορώ να σας υποσχεθώ εύκολη ζωή», συνέχισε ο Απάτσι. «Μπορώ να σας υποσχεθώ όμως σεβασμό. Και αλήθεια». Η γη γύρω τους ήταν ήσυχη. Ο άνεμος περνούσε απαλά. Η νοσοκόμα έκανε ένα βήμα πιο κοντά. «Αυτό είναι περισσότερο από όμικρον με τόνο τι είχα πριν», είπε. Ο Απάτσι άπλωσε το χέρι του αργά. Δεν την άγγιξε αμέσως. Περίμενε. Εκείνη το πήρε. Δεν υπήρχαν μάρτυρες. Δεν υπήρξαν μεγάλα λόγια. Αλλά εκείνη η στιγμή δεν ήταν απλώς υπόσχεση συνεργασίας. Ήταν αρχή κοινής ζωής. Το ράντσο είχε βρει νέο ρυθμό. Το μικρό ιατρείο είχε ολοκληρωθεί. Ήταν απλό, καθαρό και γεμάτο φως. Η νοσοκόμα τακτοποιούσε τα ράφια με προσοχή, σαν να έβαζε σε τάξη όχι μόνο εργαλεία, αλλά και το ίδιο της το μέλλον. Οι εργάτες είχαν επιστρέψει στα καθήκοντά τους. Η γη δούλευε ξανά. Τα παιδιά γελούσαν πιο συχνά. Όμως ένα πρωινό, η ησυχία διακόπηκε από έναν διαφορετικό ήχο. Τροχή πάνω σε πέτρα. Μία άμαξα πλησίαζε. Δεν ήταν από το ράντσο. Δεν ήταν από τους εργάτες.
Ο Απάτσι στάθηκε όρθιος στην αυλή. Η νοσοκόμα βγήκε από το ιατρείο και στάθηκε δίπλα του. Η άμαξα σταμάτησε. Από μέσα κατέβηκε ένας άντρας καλοντημένος. Το πρόσωπό του ήταν γνωστό στην νοσοκόμα. Το αίμα της πάγωσε για μια στιγμή. Ήταν ο άντρας που την είχε εγκαταλείψει. Δεν έδειχνε ντροπή. Δεν έδειχνε αμηχανία. «Σε έψαχνα», είπε κοιτάζοντάς την. Η φωνή του ήταν ήρεμη, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Ο Απάτσι δεν μίλησε. Στάθηκε δίπλα της, σταθερός. Η νοσοκόμα ένιωσε το παρελθόν να χτυπά την πόρτα ξανά. Όμως δεν ένιωσε φόβο. «Γιατί?» ρώτησε απλά. Ο άντρας κοίταξε γύρω του το ράντσο με ελαφριά περιφρόνηση. «Έκανα λάθος. Η πίεση τότε ήταν μεγάλη. Μπορούμε να ξεκινήσουμε ξανά». Τα λόγια του έπεσαν άδεια. Η νοσοκόμα τον κοίταξε προσεκτικά. Θυμήθηκε το γράμμα, την ντροπή, την σιωπή της εκκλησίας. «Δεν υπάρχει ξανά», είπε ήρεμα. Ο άντρας συνοφριώθηκε. «Σκέψου το καλά. Η ζωή σου εδώ δεν είναι εύκολη». Πριν προλάβει να συνεχίσει, ο Απάτσι έκανε ένα βήμα μπροστά. «Η ζωή εδώ είναι τίμια», είπε χαμηλά αλλά σταθερά. Ο άντρας τον κοίταξε με δυσφορία. «Και εσύ ποιος είσαι?» «Είμαι αυτός που στέκεται όταν οι άλλοι φεύγουν», απάντησε ο Απάτσι. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Η νοσοκόμα ένιωσε δύναμη μέσα της. Δεν χρειαζόταν να κρυφτεί πίσω από κανέναν. Πλησίασε τον πρώην αραβωνιαστικό της. «Δεν έφυγες από πίεση», είπε καθαρά. «Έφυγες γιατί δεν είχες θάρρος. Και δεν χρειάζομαι άνθρωπο χωρίς θάρρος». Ο άντρας άνοιξε το στόμα του να απαντήσει, αλλά δεν βρήκε λόγια. Το βλέμμα της ήταν σταθερό. Δεν είχε πικρία. Είχε απόφαση. Μετά από λίγα δευτερόλεπτα, ο άντρας γύρισε προς την άμαξα. «Θα το μετανιώσεις», είπε πριν ανέβει. Η άμαξα απομακρύνθηκε, αφήνοντας πίσω της μόνο σκόνη. Η νοσοκόμα πήρε βαθιά ανάσα. Ένιωσε ένα βάρος να φεύγει οριστικά. Ο Απάτσι γύρισε προς το μέρος της. Δεν ρώτησε αν ήταν καλά. Μπορούσε να το δει. «Είσαι σίγουρη?» ρώτησε μόνο. Εκείνη τον κοίταξε και χαμογέλασε αργά. «Ποτέ δεν ήμουν πιο σίγουρη». Τα παιδιά έτρεξαν κοντά τους, ανυποψίαστα για το τι είχε μόλις συμβεί. Η ζωή στο ράντσο συνέχισε. Αλλά αυτή τη φορά, χωρίς σκιές από το παρελθόν. Η επιλογή είχε γίνει. Και δεν υπήρχε επιστροφή. Η σκόνη από την άμαξα είχε χαθεί. Μαζί της είχε χαθεί και το τελευταίο κομμάτι του παρελθόντος. Το ράντσο έμεινε ήσυχο εκείνο το απόγευμα. Οι εργάτες συνέχισαν την δουλειά τους. Τα παιδιά έτρεχαν όπως πάντα. Ο κόσμος δεν σταμάτησε. Αλλά μέσα της, η νοσοκόμα ένιωθε κάτι να αλλάζει οριστικά. Δεν υπήρχε πια καμία αμφιβολία. Καμία εκκρεμότητα. Ο Απάτσι στάθηκε δίπλα στον φράχτη κοιτάζοντας την γη. Εκείνη πλησίασε χωρίς να μιλήσει. Για λίγο στάθηκαν δίπλα-δίπλα. Ο άνεμος περνούσε απαλά. «Δεν σε άγγιξε», είπε τελικά ο Απάτσι. Η νοσοκόμα χαμογέλασε ελαφρά. «Με άγγιξε κάποτε. Αλλά όχι πια». Ο Απάτσι έγνεψε. Δεν χρειαζόταν περισσότερα. Το μικρό ιατρείο άνοιξε επίσημα την επόμενη ημέρα. Όχι με γιορτή, αλλά με πράξη. Μια ηλικιωμένη γυναίκα από γειτονική περιοχή ήρθε με πόνο στο χέρι. Η νοσοκόμα την εξέτασε προσεκτικά και την βοήθησε. Οι άνθρωποι άρχισαν να έρχονται σιγά σιγά. Όχι πολλοί, αλλά αρκετοί για να δείξουν ότι η ανάγκη υπήρχε. Το ράντσο δεν ήταν πια μόνο τόπος δουλειάς. Ήταν τόπος φροντίδας. Ένα βράδυ, οι εργάτες μαζεύτηκαν όλοι μαζί γύρω από την φωτιά. Δεν υπήρχε επίσημη ανακοίνωση. Αλλά όλοι γνώριζαν ότι κάτι είχε αλλάξει. Ο μεγαλύτερος από τους εργάτες στάθηκε όρθιος. «Χωρίς εσάς δεν θα στεκόμασταν σήμερα», είπε κοιτάζοντας την νοσοκόμα. Εκείνη κούνησε το κεφάλι της. «Χωρίς εσάς δεν θα είχα λόγο να μείνω». Το βλέμμα της συναντήθηκε με του Απάτσι. Δεν υπήρχε βιασύνη. Δεν υπήρχε πίεση. Μόνο σταθερότητα. Ο Απάτσι σηκώθηκε αργά. «Αυτό το ράντσο άντεξε πολλά», είπε. «Και θα αντέξει περισσότερα. Όχι γιατί είναι δυνατό, αλλά γιατί οι άνθρωποι του στέκονται ο ένας δίπλα στον άλλον». Η φωτιά φώτιζε τα πρόσωπα γύρω τους. Η νοσοκόμα ένιωσε τα λόγια του να την αγγίζουν βαθιά. Δεν ήταν υπόσχεση γάμου. Δεν ήταν μεγάλες δηλώσεις αγάπης. Ήταν δέσμευση για κοινή πορεία. Αργότερα, όταν έμειναν μόνοι, ο Απάτσι στάθηκε μπροστά της. «Δεν ξέρω πολλά από τελετές», είπε. «Αλλά ξέρω ότι θέλω να περπατήσουμε μαζί». Η νοσοκόμα πήρε μια βαθιά ανάσα. «Δεν χρειάζομαι τελετή»,
απάντησε. Χρειάζομαι αλήθεια. Ο Απάτσι άπλωσε το χέρι του. Εκείνη το πήρε χωρίς δισταγμό. Κάτω από τον ανοιχτό ουρανό, χωρίς μάρτυρες πέρα από την γη και την φωτιά, αποφάσισαν. Όχι από ανάγκη. Όχι από φόβο μοναξιάς. Αλλά από επιλογή. Το ράντσο είχε ξεκινήσει ως καταφύγιο για τραυματίες. Έγινε σπίτι. Και η γυναίκα που έφτασε εκεί με βαλίτσα και πόνο, στάθηκε τελικά όχι ως φιλοξενούμενη, αλλά ως δύναμη που ρίζωσε. Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σας, μείνετε μαζί μας. Εδώ δεν λέμε απλώς ιστορίες, μοιραζόμαστε ζωές. Κάντε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε την επόμενη ιστορία δύναμης, πίστης και αληθινής αγάπης. Η υποστήριξή σας κρατά αυτές τις ιστορίες ζωντανές. Σας ευχαριστούμε που είστε μέρος αυτής της κοινότητας.